Πώς ξεκινάω εγώ την ημέρα μου? Βάζω το φορεματάκι το υπέροχο που είναι άνετο και δροσερό. Είναι βαμβακερό. Έχει έναν ωραίο κεραυνό πίσω. Σούπερ. Είναι ιδανικό για να μου βγεις τώρα και να πας τη βόλτα σου όλο το Σαββατοκύριακο. Φανταστική επιλογή. Το βράδυ όμως, ρε κορίτσια μου, τι βάζουμε? Πάμε να δούμε. Εγώ θα επέλεγα να φορέσω αυτό το υπέροχο κόκκινο φόρεμα. Έχει τυραντάκι, μ' αρέσει, έχει κάψο στήθος, έχει ανοίγματα στην κυλίτσα και είναι σούπερ. Και υπάρχει σε χρώματα, υπάρχει σε μπλε, υπάρχει σε μαύρο, φανταστική επιλογή. Τώρα, εάν θέλεις ένα άλλο φόρεμα και θέλεις να είσαι χαλαρή για να μου βγεις το απογευματάκι σου βόλτα, είναι ιδανικό. Κάθε μέρα θα σας κάνω πρόταση τι μπορεί να φορέσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εάν ό,τι σου αρέσει πολύ, σχολίασέ το μου. Θα χαρώ.